Σκελετός εδώ. Σήμερα θα σχολιάσουμε το βίντεο του Sinboy και του Sugar Boy, το χαμήλωσε τα φώτα. Να εδώ και το βίντεο του. Και θα αρχίσουμε. Όπως βλέπετε καταλάβατε τι τραγούδι θα συναντήσουμε. Οκ. Εδώ δεν θα σχολιάσω τίποτα. Καταλαβαίνετε και μόνοι σας. Το τσιριμπιμπιμ και πιο σκληρός από το Σίνα. Πού κολλάει αυτό το πράγμα? Πεςτε μου. Μοιάζω από Μαϊάμι αλλά είμαι από Αθήνα. Φώτα κλειστά. Blue money πας τα πλέγα δεν είναι πλάστα. Γέμισε μου το ποτήρι. Εντάξει, τώρα έμασα στο ποτήρι στο ένα πιούμε νερό. Αχ, πιάμε και το νερό μας. Χάτσε, συνεχίζουμε. Πρέπει να μην είναι έτσι. Κοίτα τα δόντια μου, είναι χρυσά. Είναι χρυσά τα τσες μου, είναι... Sugar Boy, και τη γιαγιά με χρυσά τα δόντια να μπου κολλά. Συν μου, τι είναι αυτό που κάνεις? Πες μου και εμένα, πες μου να καταλάβω. Τούτη δαμέ μοιάζει με την Ελληνίδα μάνα. Χαμήλωσε τα φώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Χαμήλωσε τα φώτα. Το χαμήλωσε τα φώτα. Συν μου μα τραγουδάς κοριτσίστιγα. Πες μου και εμένα να καταλάβουμε δοξάσεις. Αμάν. Γιο. Πώς είναι? Βλέπω αυτές δεν είναι λάθος κοπέγες, είναι οι κοπέγες. Γεια σας, επιστρέφουμε, είχαμε ένα διάλειμμα. Ωχ, τι ωραίο κολλάκι να γαμίσεις. Τι να πω τώρα? Και τι περιμένεις? Τι περιμένει ρε εμπελού? Στο κορμί σου πάνω αλκοόλ, στα φιλικά μπαίνουν τα καλύτερα γκολ. Περιμένει να ανάψει λαμπρό, να έρθω μαζί σου, εντά έρχομαι. Άλλο, πιάτζω κρούσα τούτη. Καπάω, μα ήτανε τρόλ, κόλλησες μαζί μου σαν να είμαι λόλ. Σούκα μου, αυτό τι ήτανε? Ο χορός, όξα, δεν ξέρω. Πες μου και εμένα να καταλάβω. Και ναι, απόψε το Playboy μπάνι μου, σημάδια από τα μύχια σου έχω στην πλάτη μου. Το σώμα σου έγινε το παλάτι μου, bitch please από πίσω, είναι η μπράβη μου. Είναι αυτό! Απελάνω! Τρελάθηκε ο Sugar, όπως φαίνεται. Καταλάβατε. Ξεκουνιέμαι και παίρνεις φωτιά με τα μάτια σου πάνω μου κάνεις ζημιά. Τα χείλη σου κόκκι. Περιμένετε, παρατηρήσατε κάτι δαμέ? Ναι όμως, γιατί καμία έτσι, αμπού, εσύ μουλιές. Εσύ μια μουλιά. Πονήσαμε. Να τόσο καυτά, δεν είμαι ηλεκτρολόγος. Μου λέει κομμένα πως ήμουν ο πρώτος. Της άλλαξα τα φώτα, ήμουν ηλεκτρολόγος. Της άλλαξα τα φώτα, ήμουν ηλεκτρολόγος. Εντάξει, και εγώ αν μπορώ να σε αλλάξω τα φώτα, είμαι ηλεκτρολόγος. Εσύ, αμπάλαβο ρε Σούκα.
Μα σίγουρα είναι και ένα άλλο ξαλαλίστευ και μα για να φανείς ότι είσαι cool με το κολλάκι. Πάνω σου τα δικά μου τα χνότα. Που με είδαμε, να μπορούμε για να θέλουμε. Να πάει από τσίτια να κάνουμε. Εμπελό ρε. Δεν το δάμε. Δεν το δω. Πού κάμε το είδαμε. Αμπού αμί. Αμπού αμί. Πριν μου είπε γαμώ με 10 τρόπους, εγώ ξέρω αστείο μόνο αυτό. Να που κάνεις και με τον αγώνα, έτσι, ένα μου λέει. Είμαι κακό παιδί, δεν έχω τρόπους. Αράζω κότερο, αλλά έχω και μυαλό τους. Ανάβω γκάντζα. Έχω κομμένα καβάτσα. Είμαι ο τάγκα baby, hijack. Στο ποτήρι, μέσα, τάκ. Χαμηλώσω τα φώτα. Και όλα να χαμηλώσουμε τα φώτα χαμηλωσμένα, ήταν καλά να πω έλει άλλο. Χαμηλώσε τα φώτα. Χαμηλώσε τα φώτα. Δάμε να παρατηρήσατε, έσβησε η φωτιά ενώ δάμε στην αρχή. Κοίτα τα δόντια μου, είναι Ενώ δάμε δέτε, bang bang και έχει σκληρός και από μάτω. το Σύνα. Μοιάζω από Μαϊάμι αλλά Ενώ δάμε δέτε, bang bang και σκληρός και από ενώ το δάμε Σύνα. γεμάτο φωτιά, ενώ δάμε, Από Αθήνα. ενώ δάμε. Χαμηλώσε τα φώτα. Τέτοια με τσάνα μπαντή, ωραία, να μπω. Σειρατέρι νερό, πετά ένα σειρό νερό. Έσβησε. Κάποιος αόρατος που πίσω της. Οξάνει η ιδέα μου και καμία πιστό. Τώρα κατάλαβα ποια τραγουδούσε. Πρέπει να χάσει δουλειά η δουλειά ρε, δεν μπες στη μυαλός. Τώρα να μπω και εγώ κάνω με σπέρε μου, έτσι μου εγώ έτσι. Έτσι πελάρες. Άντε να σας δω. Το σημερινό μας βίντεο τελείωσε. Ελπίζω να σας άρεσε, να κάνετε like και subscribe. Bye!